Red Heifer και Wagyu. Καινούργια. Wow. Το Big Boy Wagyu. Κάτι καινούριο, next level. Τώρα το πάμε στο Red Heifer. 6 εβδομάδες ορίμανσης. Το ψωμάκι είναι curry bun. Δεν υπάρχει πουθενά. Μόνο εδώ. Και αν θέλετε, μπορείτε να δοκιμάσετε και το Wagyu. Μόνο υπό παραγγελία. Ψηλέ! Du bist der Schönste auf der ganzen Welt. Μην ξεχάσετε. Πόσο ακόμα? Red Heifer και Wagyu. Τα λέμε στο Σπάρτα.